Σε αυτό το βίντεο θα συζητήσουμε για τη φιλοσοφία, την ψυχολογία και την πνευματικότητα και πιο συγκεκριμένα πώς αντιλαμβανόμαστε την τυχαιότητα υπό αυτά τα πρίσματα, και θα προκύψουν και διάφορα άλλα ερωτήματα στην πορεία. Στη φιλοσοφία τα πράγματα θεωρούμε ότι είναι θέμα τυχαιότητας. Και πρέπει να κάνω ένα διαχωρισμό εδώ και να πω ότι θεωρούμε ότι οι φιλόσοφοι είναι και λογικοί. Παρόλο που αυτό θα το εξηγήσουμε και στην πορεία που συμπλέκεται με την ψυχολογία. Ένας φιλόσοφος θεωρούμε ότι έχει κάποιους κανόνες συμπεριφοράς ή έχει μια κατανόηση των πραγμάτων που έχει σμιλεύσει ή βάσει αυτών αντιδρά. Έτσι θεωρούμε ότι ο φιλόσοφος έχει μια κοσμοθεωρία και βάσει των αντιλήψεων που προκύπτουν από αυτή πράττει. Η τυχαιότητα στα μάτια του φιλοσόφου είναι τυχαιότητα. Δεν υπάρχει καμία ανώτερη αιτιοκρατία. Και το πώς επιλέγει να αντιδρά σε αυτήν, απορρέει από την κοσμοθεωρία του. Ωραία. Σε επίπεδο ψυχολογίας, ένα συντριπτικό ποσοστό θεωρώ ότι είναι η προβολή της συναισθηματικής μας κατάστασης πάνω σε αυτό που μας συμβαίνει, και αυτό καθορίζει την αντίδρασή μας στη τυχαιότητα που μας έρχεται. Και το θέμα είναι ότι εδώ το πράγμα γίνεται πιο περίπλοκο, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι θεωρούμε ότι έχουμε κάποια συνοχή και το επόμενο βήμα αυτής της συνοχής είναι η λογική, το οποίο είναι άμεσα συνδεδεμένο με την νόηση. Θεωρούμε ότι έχουμε συνεκτικότητα. Και εδώ ίσως είναι στιγμή να διαχωρίσω δύο τύπους ανθρώπων. Τους λογικούς, που είναι πιο συγκρατημένοι και θεωρούν και στηρίζονται περισσότερο στην νόηση, ή μάλλον στηρίζονται περισσότερο στη λογική από άλλους, και τους μη λογικούς που είναι πιο ελεύθεροι και δεν πολύ ασχολούνται με νοητικά πράγματα. Το θέμα είναι λοιπόν ότι σε επίπεδο ψυχολογίας το ένα μας κομμάτι είναι η συναισθηματική μας κατάσταση για το πώς θα αντιδράσουμε για το έξω, και το άλλο κομμάτι είναι οι νοητικές μας αντιλήψεις. Το θέμα των νοητικών αντιλήψεων μας είναι ότι σμιλεύονται από τις συναισθηματικές καταστάσεις του παρελθόντος. Επομένως, στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι από συναισθηματικής άποψης είμαστε διασπασμένοι στα δύο. Το ένα μας κομμάτι είναι ο συναισθηματισμός της στιγμής, που μπορεί να έχει και συνεκτικότητα, δηλαδή μπορεί πάντα να μας φοβίζει κάτι και κάθε φορά που εκτιθόμαστε σε αυτό να φοβόμαστε, αλλά υπάρχει και ο συναισθηματισμός της στιγμής που μπορεί να μας υποδείξει ή μάλλον να μας πει ότι τώρα έχω όρεξη να το κάνω αυτό
και έτσι να αναιρέσει όλη τη δομή τη συναισθηματική, ή μάλλον τη συναισθηματική παρατήρηση του παρελθόντος, τη συναισθηματική συνεκτικότητα του παρελθόντος, την παρατήρηση της συναισθηματικής συνεκτικότητας του παρελθόντος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, το εσωτερικό του συναισθήματος. Το άλλο κομμάτι είναι το νοητικό, το οποίο είναι και αυτό πολύπλοκο, γιατί έχει σμιλευθεί από όλες τις συναισθηματικές καταστάσεις του παρελθόντος. Το θέμα είναι ότι αυτό το νοητικό κομμάτι είναι απόρρια του συναισθηματισμού μας. Και το θέμα είναι ότι μέσα σε αυτό το νοητικό κομμάτι θεωρώ ότι υπάρχει στα πρώτα στάδια η ελεύθερη βούληση. Αν και το πράγμα ίσως είναι πιο πολύπλοκο από αυτό. Έστω ότι κάποιος στα 15 του ξεκινάει να έχει την όρεξη να μιλήσει με κοπέλες σε ερωτικό επίπεδο, αλλά φοβάται να το κάνει. Αυτός ο φόβος υπάρχει μέσα του και στιβάζεται και καθορίζει τις εμπειρίες που θα έχει αυτό το άτομο, αυτό το αγόρι με τις κοπέλες. Δηλαδή μπορεί για μερικά χρόνια να κολώνει να πάει να τους μιλήσει. Το θέμα είναι ότι αυτός ο συναισθηματισμός χτίζει κάτι το οποίο ύστερα από μία πενταετία, όταν το αγόρι πάει 18 ή 20, το αγόρι αποφασίζει να κάνει μια υπέρβαση. Τότε το αγόρι χρησιμοποιεί μια νοητική ιδέα, η οποία λέει ήρθε η ώρα να κάνω την υπέρβαση, να υπερβώ το συναισθηματισμό μου και να πάω να μιλήσω σε μια κοπέλα. Και το θέμα είναι ότι αυτή η νοητική, αυτό το προϊόν νόησης που το επιτάσσει να πάει κόντρα στο συναίσθημα, είναι και αυτό απόρρια του συναισθήματος. Επομένως, το όλο θέμα είναι ότι η νόηση είναι αποτέλεσμα συναισθηματικών εμπειριών. Και απλά ως παρένθεση, η λογική είναι απόρρια είναι ένας συναισθηματικός κανόνας που απορρέει αυθαίρετα από τις συναισθηματικές εμπειρίες του παρελθόντος. Μπορείτε να βρείτε περισσότερα για τη λογική σε προηγούμενο βιντεάκι μου, το οποίο λέγεται ο νοητικός δρόμος, τα νοητικά βήματα του δρόμου προς την ολότητα. Το όλο θέμα ποιο είναι λοιπόν? Ότι έχουμε δύο κέντρα μέσα μας. Ένα συναισθηματικό, το οποίο μπορούμε να πούμε ότι είναι και πιο πηγαίο, πιο άμεσο, γιατί το νιώθουμε τώρα, και ένα νοητικό, το οποίο είναι το αποτέλεσμα από παλαιότερες συναισθηματικές εμπειρίες μας. Το θέμα είναι λοιπόν ότι κάπου κρύβεται η ελεύθερη βούληση. Και μπορούμε να πούμε ότι εφόσον και τα δύο είναι συναισθηματικά, είναι αποτέλεσμα συναισθηματισμού, πού ακριβώς βρίσκεται η ελεύθερη βούληση? Γιατί είναι περίπλοκο το θέμα, δεν είναι ξεκάθαρο το που βρίσκεται. Μπορούμε να παρομοιάσουμε την νόηση, ή μάλλον τις νοητικές αντιλήψεις μας, ως χρώμα
ρηγμένο μέσα σε νερό, αλλά χωρίς να έχει ανακατευθεί, με τέτοιο τρόπο ώστε το χρώμα να φαίνεται σαν γραμμή μέσα σε ένα ποτήρι νερού, ας πούμε, ή σε ένα δοχείο νερού. Πριν ακόμα γίνει η ανάδευση, το χρώμα διαχωρίζεται από το σύνολο του ρευστού. Μπορούμε να πούμε ότι το χρώμα είναι η νόηση και κατ' επέκταση η λογική, η οποία έχει σαφή θέση μέσα στο σύνολο του υγρού. Το θέμα είναι το εξής όμως. Η ζωή αυτό που κάνει είναι να αναδεύει το υγρό. Επομένως, το πώς θα κουνηθεί το χρώμα ή η άκρη του χρώματος που θεωρούμε ότι είναι η κόψη του ξεραφιού, που θεωρούμε ότι είναι η ελεύθερη βούληση, που επιλέγει αυθαίρετα που θα πάει, γι' αυτό είναι και ελεύθερη. Όλο αυτό το πράγμα καθορίζεται, η κίνηση της μπογιάς, του χρώματος, καθορίζεται από την ανάδευση, από το συνολικό υγρό, καθώς γίνεται η ανάδευση. Και είναι πολύ δύσκολο η άκρη του χρώματος μέσα στο υγρό να κάνει μια κίνηση που αντιβαίνει τη ροή της ανάδευσης. Και επιπροσθέτως, μέσα στο υγρό, μέσα στο χρώμα, το χρώμα έχει ήδη αναμειχθεί με το νερό. Επομένως, για να θεωρήσουμε ότι υπάρχει ελεύθερη βούληση, πρέπει να θεωρήσουμε ότι η άκρη του χρώματος, η μύτη του χρώματος, είναι συμπαγής, είναι αμυγός μπογιά, χρώμα, χωρίς να έχει αναμειχθεί με νερό. Το θέμα είναι ότι η κίνηση της μύτης του χρώματος είναι απόρρια παλαιότερων αναδεύσεων. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο, αν θεωρήσουμε ότι η μύτη έχει ακεραιότητα, η γένεση αυτής είναι αυθαίρετη και πηγάζει από το αραιωμένο χρώμα που είναι η ουρά του πλέον και από την παλαιότερη κίνηση του υγρού κατά την ανάδευση, κατά παλαιότερες αναδεύσεις. Είναι τόσο περίπλοκο να ορίσεις την ελεύθερη βούληση και τη συνείδηση μέσα σε αυτό το χάος που λέγεται ύπαρξη. Έχω γράψει σε ένα κείμενό μου και έτσι γεννιόμαστε από το τίποτα. Είναι τόσο χαοτικό το τι συμβαίνει και τόσο δύσκολο να αναδυθεί συνείδηση που μέσα σε αυτή βρίσκεται η ελεύθερη βούληση, που είναι πολύ δύσκολο να δράξεις τι πραγματικά συμβαίνει. Το θέμα είναι λοιπόν ότι η μύτη του χρώματος μέσα στο ρευστό, μέσα στο νερό μας, έχει ελεύθερη βούληση, είναι ελεύθερη βούληση, επομένως πρέπει να κάνει επιλογές. Η επιλογή που έχει να κάνει είναι η απειροελάχιστη κίνηση, επιλογή δεξιά ή αριστερά, είναι η επιλογή της κατεύθυνσης του χρώματος μέσα στο νερό που ήδη αναδεύεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Είναι τόσο απειροελάχιστες οι επιλογές της ελεύθερης βούλησης μέσα στο χάος που λέγεται ύπαρξη. Το θέμα είναι ότι όμως κρινόμαστε από αυτές τις επιλογές. Και αυτές οι επιλογές
καθορίζουν σε πνευματικό επίπεδο πλέον το κάρμα μας. Σε πνευματικό επίπεδο, κάθε εξωτερικό αίτιο που σου συμβαίνει είναι το κάρμα σου που εφαρμόζεται πάνω σου. Και το θέμα είναι ότι γνωρίζω ότι το κάρμα μας το ορίζει ο Θεός. Δεν είναι ένα σύνολο κανόνων που ισχύουν στην ύπαρξη, σαν τους νόμους της φυσικής, τους οποίους μπορεί κανείς να μάθει ώστε να ρυθμίσει την πορεία του μέσα στην ύπαρξη. Ή τουλάχιστον αυτό συμβαίνει σε μένα. Δεν ξέρω αν στην αρχή το κάρμα ισχύει ως κανόνα στους πολλούς και κάποια στιγμή κάποιοι αναδύονται από αυτή τη διαδικασία που είναι ορισμένοι από το κάρμα και τότε αρχίζουν και ξεχωρίζουν στα μάτια του Θεού. Το όλο θέμα λοιπόν είναι ότι πνευματικά αυτό που σου συμβαίνει είναι το κάρμα σου. Επομένως αυτό δεν υπάρχει τυχαιότητα. Και το θέμα είναι πώς αρχίζεις και αντιδράς σε αυτό. Όταν αρχίζεις να ξυπνάς και να φτάνεις κοντά στην υπέρβαση των ορίων του νου, τότε αρχίζεις να σκέφτεσαι ως εξής. Σκέφτεσαι ότι τα πάντα είναι ένα δίδαγμα για σένα. Με αυτόν τον τρόπο, αυτός ο τρόπος είναι ο βέλτιστος τρόπος προσωπικής εξέλιξης. Μαθαίνεις να απορρίπτεις τον εγωισμό σου, να ελέγχεις χαλαρά τη θέλησή σου, δηλαδή να μην αγκιστρώνεσαι πάνω στα πράγματα, αλλά κάθε τι που πηγαίνει λάθος στη ζωή σου να είναι για σένα ένα δίδαγμα. Όταν σου συμβεί αυτό, είσαι κοντά στην υπέρβαση των ορίων του νου. Το θέμα είναι όμως ότι για να φτάσεις σε αυτό το σημείο πρέπει να έχεις μάθει να σκέφτεσαι έτσι. Και είπαμε πριν ότι σε ψυχολογικό επίπεδο η νόηση είναι αποτέλεσμα προηγούμενων συναισθηματικών εμπειριών. Το θέμα είναι όμως ότι το τι νιώθεις δεν το ορίζεις εσύ, είναι κάτι που σου συμβαίνει. Επομένως, από την οπτική του κάρμα, το τι νιώθεις είναι κάρμα. Επομένως, το όλο θέμα του να ξυπνήσεις και να αποκτήσεις νόηση, να αποκτήσεις συναισθηματική αντίληψη και μετά να αποκτήσεις πνευματική αντίληψη είναι προϊόν του κάρμα σου. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο, μέχρι να γεννηθείς, είσαι εγκλωβισμένος σε μια παθητικότητα. Το παράδοξο είναι ότι μέσα σε αυτή την παθητικότητα υπάρχει ελεύθερη βούληση, η οποία κάνει επιλογές και βάσει αυτών των επιλογών σμιλεύεται το κάρμα σου. Αυτό το τελευταίο δεν είμαι σίγουρος αν ισχύει. Γιατί δεν ξέρω τι είναι οι υπόλοιποι άνθρωποι. Μπορώ μόνο να κοιτάξω μέσα μου και να δω το παρελθόν μου. Το όλο θέμα λοιπόν
Ποιος είναι ο σκοπός της ύπαρξης? Σκοπός της ύπαρξης είναι να γίνουμε συνειδήσεις και ο Θεός από όν που συντελεί να γίνει όν επίγνωσης. Επομένως το όλο θέμα είναι να γεννηθεί συνείδηση σε εμάς. Και για να γεννηθεί συνείδηση πρέπει να λαχταράς, να δράξεις την ουσία των πραγμάτων. Η ουσία της φιλοσοφίας είναι η ερώτηση τι είμαι. Ή αυτός είναι ο πυρήνας της, ή κάτι πολύ κοντινό στον πυρήνα της. Νομίζω είναι ο πυρήνας της. Μόλις ρωτήσεις τι είμαι, αυτόματα εξελίσσεσαι και στρέφεσαι προς την ψυχολογία. Γιατί αυτή μελετάει το τι είσαι. Πλέον φεύγεις από την νόηση και πας στην εξερεύνηση του συναισθηματισμού, που είναι ψυχολογία. Το όλο θέμα της ψυχολογίας είναι να δράξουμε τη δομή μας. Αλλά το τι μας συμβαίνει συναισθηματικά μπορούμε να πούμε ότι έχει μια αυθαιρεσία μέσα του και ότι αυτό που νιώθουμε εφαρμόζεται, ορίζεται από το κάρμα μας. Επομένως το επόμενο ερώτημα, βασικά πριν το επόμενο ερώτημα, είναι ότι δεν υπάρχει ακριβώς είναι. Αυτό είναι το συμπέρασμα, ότι ρέουμε. Ότι δεν υπάρχει ένα συμπαγής βράχος από κάποιο συγκεκριμένο είναι το οποίο μπορεί να αναγνωριστεί. Και αυτό είναι μια αλήθεια που μαθαίνεται από όσους φτάνουν βαθιά μέσα στην ύπαρξη και κοντεύουν να γνωρίσουν το Θεό. Το θέμα είναι λοιπόν ότι δεν υπάρχει είναι, αλλά υπάρχει κάτι που ρέει. Και το όλο θέμα είναι πόσο κοντά σε αυτό θες να φτάσεις. Αυτό που ρέει μέσα σου είναι ο Θεός. Και το όλο θέμα της πνευματικότητας εν τέλει είναι το πόσο λαχταράς να σμίξεις με τον Θεό. Και αν το δείτε αντίστροφα, θα δείτε ότι το κάρμα που δημιουργεί αυτή η θέληση δημιουργεί το συναισθηματισμό και αντίστροφα ένα βήμα πιο πριν δημιουργεί τη φιλοσοφία. Επομένως το όλο θέμα της ύπαρξης είναι η λαχτάρα μας, το αν έχουμε τη λαχτάρα να σμίξουμε με το Θεό, με αυτόν που ρέει μέσα μας. Και εδώ τίθεται το εξής ερώτημα. Πόσες χιλιάδες ή πόσες εκατοντάδες άνθρωποι σπουδάζουν φιλοσοφία? Πόσοι πραγματικά από αυτούς θέλουν να δράξουν το είναι της φιλοσοφίας, να μάθουν την αλήθεια που διέπει την ύπαρξη? Πόσοι απλά το κάνουν για άλλους λόγους? Πόσοι ψυχολόγοι υπάρχουν?
πόσοι πραγματικά έχουν αδράξει την ουσία του πράγματος, του πνεύματος, του συναισθηματισμού, ώστε να μπορούν να κατανοήσουν βαθιά τον άλλον, και πόσοι απλά έχουν μαζέψει γνώσεις από βιβλία χωρίς να έχουν φτάσει βαθιά, παρόλο που νοητικά έχουν τις γνώσεις. Αυτοί δεν υπάρχουν σε ψυχολογικό επίπεδο, αλλά σε νοητικό, φιλοσοφικό. Είναι στιγνές γνώσεις, οι ψυχολογικές γνώσεις για αυτούς, αλλά αυτοί κατοικούν στην επιφάνεια χωρίς να έχουν εισχωρήσει σε βαθύτερα επίπεδα, παρόλο που είναι ψυχολόγοι. Και αυτό είναι το παράδοξο της ύπαρξης. Επομένως, στον πυρήνα του, το ερώτημα είναι για τον καθένα μας πόσο λαχταράς να σμίξεις ή να γνωρίσεις το Θεό, να τον συναντήσεις. Αυτό είναι το όλο θέμα. Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα στην ύπαρξη είναι η συνειδητή σκέψη. Το να μην περιμένεις να συσσωρευτούν συναισθηματικές εμπειρίες μέσα σου μέχρι να σε κάνουν να πεις εντάξει, τώρα πρέπει να δράσω διαφορετικά ή να πάρω μια απόφαση, αλλά με το που σου συμβαίνει κάτι, να βάλεις το μυαλό σου να δουλέψει για να βρεις μια λύση. Μία από τις γνώσεις που έχω, γνώση με κεφαλαίο γάμα, είναι ότι η συνείδηση αναδύεται όπου υπάρχει πρόβλημα. Αλλά αυτό έρχεται σε αντίφαση με το... Είπα νωρίτερα, σκοπός της ύπαρξης είναι να γίνει με συνειδήσεις και ο Θεός απόν που συντελεί είναι να γίνει όν επίγνωσης. Επομένως, το πρόβλημα εδώ είναι ότι ο Θεός δεν θέλει να συντελεί. Και αυτό δεν είναι πρόβλημα. Είναι θέληση Θεού. Ίσως ήρθε η ώρα να ξυπνήσουμε. Είμαι εδώ για να συμβάλλω. Αντώνης Καρπάνος.